τελικό τρέιλερ για το Squid Game 3 έφτασε επιτέλους και αποκάλυψε πολλές κρίσιμες λεπτομέρειες για το τι μπορούμε να περιμένουμε στη συνέχεια της σειράς. Μεταξύ των σημαντικότερων στοιχείων είναι οι πιο περίπλοκες πληροφορίες για το παιχνίδι με τις κούκλες, οι οποίες υπονοούν νέους κανόνες και ίσως ακόμη πιο επικίνδυνες ανατροπές. Παραδόξως, το τρέιλερ υπονοεί επίσης ποιοι μπορούν να βρουν το τέλος τους στις επερχόμενες προκλήσεις, ανεβάζοντας τα στοιχήματα ακόμη ψηλότερα. Όλες αυτές οι αποκαλύψεις κάνουν τους θαυμαστές να ενθουσιάζονται. Πριν πάμε όμως στο βίντεο, κάντε ένα like και με εγγραφή στο κανάλι αν θέλετε να με στηρίξετε. Το τρέιλερ ξεκινά με μια συναισθηματικά φορτισμένη σκηνή με την ηλικιωμένη παίκτρια να μιλάει στον Gi-hun. Ρωτάει χαμηλόφωνα: πιστεύεις πραγματικά ότι ήταν δικό σου λάθος που τα πράγματα εξελίχθηκαν έτσι? Τα λόγια της έχουν σκοπό να παρηγορήσουν τον Gi-hun, ο οποίος είναι εμφανώς συντετριμμένος από τα πρόσφατα γεγονότα, και εκείνη με αυτόν τον τρόπο προφανώς προσπαθεί να τον βοηθήσει να νιώσει καλύτερα. Θυμόμαστε ότι η τρίτη σεζόν ξεκινά με τον Gi-hun σε βαθιά απελπισία μετά την απώλεια του στενού του φίλου Yang Bae. Η θλίψη του είναι τόσο έντονη που παρακαλάει ακόμα και τους φρουρούς να τον πυροβολήσουν. Κάτι που μας αποδεικνύει ξεκάθαρα ότι αυτόν τον έχει πληγώσει αρκετά. Η ομιλία της γυναίκας για τη ζωή και την τραγωδία είναι συγκινητική, με αποκορύφωμα το ότι λέει στον Gi-hun ότι πιστεύει ότι έχει έρθει εκεί για να τους σώσει όλους. Αυτή η σκηνή μας δίνει μια αφορμή για να δημιουργήσουμε δικά μας συμπεράσματα, καθώς βλέπουμε τον Gi-hun να σηκώνει το κεφάλι του με αυτοπεποίθηση. Αναρωτιόμασταν εδώ και καιρό ποιος θα ήταν αυτός που θα αναζωπυρώσει το μαχητικό πνεύμα του Gi-hun, και φαίνεται ότι αυτή η παίκτρια 149 με τη σοφία και τη συμπόνια της θα είναι ο άνθρωπος που θα το κάνει αυτό. Τα λόγια της είναι κάτι περισσότερο από απλή παρηγοριά. Είναι μια έκκληση για δράση που εμπνέει τον Gi-hun να ξαναρχίσει μια μάχη. Στη συνέχεια το τρέιλερ μετατοπίζεται σε ένα βασικό παιχνίδι, την κλασική σκηνή κόκκινου φωτός πράσινου φωτός. Βλέπουμε το παίκτη 120 να εμπλέκεται σε μια καλή διαφωνία με ένα μέλος της κόκκινης ομάδας. Χάρη σε προηγούμενα τρέιλερ γνωρίζουμε ότι αυτός ο αντίπαλος είναι πιθανώς ο παίκτης 226, δηλαδή ο φίλος του παίκτη 100. Ωστόσο, αυτό το τρέιλερ αποκαλύπτει μια νέα λεπτομέρεια που εμείς δεν ξέραμε. Υπάρχουν δύο άτομα σε αυτή τη σκηνή. Η ηλικιωμένη γυναίκα φαίνεται να αγκαλιάζει μια έγκυο παίκτρια, η οποία φαίνεται πολύ αδύναμη και στα πρόθυρα του τοκετού. Αυτό υποδηλώνει ότι πρόκειται να γίνει μητέρα κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, προσθέτοντας ένα επίπεδο επίγοντος και συναισθηματικού βάρους. Τα δάκρυα της ηλικιωμένης γυναίκας είναι συντριπτικά και η αγκαλιά της απεγνωσμένη, πιθανότατα επειδή ο γιος της έχει χαθεί. Τα κοντά μαλλιά της και η ένταση του κλάματός της δείχνουν έντονα ότι πρόκειται για το παιδί της που έχει πεθάνει. Αν αυτή η θεωρία ισχύει, η θλίψη της γίνεται ακόμη πιο βαθιά και η σύνδεσή της με τον Gi-hun βαθαίνει, λαμβάνοντας υπόψη την απώλεια της μητέρας του από τον ίδιο τον Gi-hun πριν από πολύ καιρό. Αυτή η σκηνή θα ήταν ένα ισχυρό σύμβολο μητρικής απώλειας και ανθεκτικότητας, τονίζοντας το ανθρώπινο κόστος πίσω από τη βιαιότητα των παιχνιδιών. Προχωρώντας, το τρέιλερ μας δείχνει περισσότερο το παιχνίδι με το σκηνή, μια βάναυση πρόκληση όπου οι παίκτες πρέπει να διασχίσουν προσεκτικά ένα κρεμαστό σκηνή. Ο παίκτης 100 μπαίνει στη σκηνή συνοδευόμενος από άλλους, αλλά αξιοσημείωτα απουσιάζει ο παίκτης 226. Ιστορικά ο 226 ήταν ένας πιστός σύμμαχος, αλλά εδώ φαίνεται ότι δεν είναι πλέον παρόν. Η υπόθεση που κάνουμε είναι ότι η πιθανότητα σκοτώθηκε στο προηγούμενο παιχνίδι, πιθανώς κιόλας να πέθανε από τον trans παίκτη. Το τρέιλερ στη συνέχεια απεικονίζει πως ένας παίκτης εξοντώνεται με έναν ιδιαίτερα βίαιο τρόπο. Τον ρίχνουν από το σκηνή με τέτοια δύναμη που πετάει στον αέρα σαν κούκλα. Ενώ δεν μπορούμε να τον αναγνωρίσουμε, είναι ασφαλές να πούμε ότι δεν πρόκειται για κύριο χαρακτήρα, καθώς το Netflix τείνει να κρατάει βασικούς θανάτους μυστικούς μέχρι τα πραγματικά επεισόδια. Αυτό που είναι ενδιαφέρον σε αυτή τη σκηνή είναι η δυναμική της ομάδας. Οι παίκτες εμφανίζονται να πηδούν ταυτόχρονα, υποδεικνύοντας ότι το παιχνίδι θα παιχτεί σε ομάδες και όχι ατομικά. Η παρουσία ενός συστήματος φαναριού υποδηλώνει ότι το παιχνίδι θα περιλαμβάνει γύρους, προσθέτοντας το χάος και την προδοσία, καθώς οι παίκτες θα μπορούσαν να σμπρώξουν ή να προδώσουν ο ένας τον άλλον ανά πάσα στιγμή. Το τρέιλερ στη συνέχεια μετατοπίζεται σε μια σκηνή με κατεύθυνση τη θάλασσα, όπου Rose Guards φαίνονται να πυροβολούν μια βάρκα, η οποία πιθανότητα είναι το σκάφος του αστυνομικού. Αυτή η σκηνή επιβεβαιώνει προηγούμενες υποψίες. Οι Guards κυνηγούν ενεργά την αστυνομία και μόνο οι αστυνομικοί είναι προορισμένοι να επιβιώσουν σε αυτή τη σεζόν. Η εντολή του Frontman που λέει σκοτώστε τους όλους φαίνεται να απευθύνεται στον αρχηγό των Guards, ενισχύοντας την ιδέα ότι οι αρχές είναι αδίστακτες και αμήλικτες.
Μια σκηνή δείχνει μια Rose Guard να μάχεται με τον αρχηγό των Guards, και αν κρίνουμε από το τρίγωνο που έχει στη μάσκα της, μάλλον αυτή η Guard είναι στην πραγματικότητα η Guard 11. Αυτή η αντιπαράθεση, η οποία εκτείνεται στο τρέιλερ, υποδηλώνει μια αντιπαλότητα που υπάρχει από τη δεύτερη σεζόν. Υπάρχουν επίσης εικόνες της Guard 11 με ματωμένο πρόσωπο, υποδηλώνοντας ότι βγαίνει νικήτρια ή τουλάχιστον επιβιώνει από αυτή τη σκληρή μάχη. Η ένταση της μάχης μας δείχνει μια σημαντική αναμέτρηση, πιθανώς καθοριστική για την κορύφωση της σεζόν. Σε μια άλλη σκηνή, μια Rose Guard πλησιάζει τον Gi-hun με ένα επίγον μήνυμα. Του λέει ότι ο Frontman θέλει να τον δει. Ο Gi-hun είναι εντυμένος με επίσημη ενδυμασία, υποδεικνύοντας ότι έχει ήδη προχωρήσει πολύ στο τουρνουά, ίσως ακόμη και στα τελικά στάδια. Αυτό υποδηλώνει ότι μπορεί να κληθεί για μια ιδιωτική συνάντηση με το Frontman, όπου θα μπορούσαν να αποκαλυφθούν μυστικά, πιθανώς και η πραγματική του ταυτότητα. Υπάρχουν πολλές θεωρίες ότι ο Gi-hun θα αναγκαστεί να παίξει ένα παιχνίδι με τον ίδιο τον Frontman, θυμίζοντας τη μάχη που έδωσε ο Gi-hun με το Recruiter από τη δεύτερη σεζόν. Ένα τέτοιο παιχνίδι μπορεί να αμφισβητήσει την ηθική του και να δοκιμάσει την αποφασιστικότητά του, σπρώχνοντάς τον στα πρόθυρα του γκρεμού. Αν σας αρέσει το βίντεο μέχρι εδώ, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe, γιατί μόνο το 11,7% από αυτούς που βλέπουν τα βίντεο μου έχουν κάνει εγγραφή. Οπότε τι περιμένεις, πάτα το, ένα κουμπί είναι. Η κορύφωση του τρέιλερ αποκαλύπτει αυτό που φαίνεται να είναι το τελικό παιχνίδι, δηλαδή το ίδιο με τις προηγούμενες σεζόν, το γνωστό Squid Game. Οι περισσότερες σκηνές που εμφανίζονται είναι από προηγούμενη σεζόν, αλλά εμφανίζεται ένα νέο στοιχείο, το πόδι ενός παίκτη που πατάει σε ένα κουμπί. Το μαύρο χρώμα και το επίσημο στυλ του παπουτσιού σε συνδυασμό με το κουμπί υποδηλώνουν μια νέα, επανασχεδιασμένη εκδοχή του παιχνιδιού. Στην πρώτη σεζόν, ο τελικός αγώνας ήταν μια άμεση μονομαχία μεταξύ των Gi-hun και του Sang-woo, αλλά εδώ η παρουσία ενός κουμπιού και μιας μεταλλικής ράβδου υποδηλώνει ότι το παιχνίδι μπορεί να περιλαμβάνει πολλούς παίκτες με τροποποιημένους κανόνες για να το προσαρμόσουν αυτό. Αυτό θα μπορούσε να σημαίνει ένα πιο περίπλοκο πολυπρόσωπο φινάλε, ανεβάζοντας τα στοιχήματα και δημιουργώντας ένα πιο βίαιο κλίμα για τους διαγωνιζόμενους. Πριν ολοκληρώσω όμως, θέλω να επανεξετάσω την ουσιαστική συνομιλία που κάνει η ηλικιωμένη γυναίκα στον Gi-hun. Αμφισβητεί αν ο Gi-hun πιστεύει πραγματικά ότι οι πράξεις του ήταν δικό του λάθος, τονίζοντας ότι η ζωή είναι γενικώς άδικη. Τονίζει πως οι κακοί άνθρωποι συχνά κατηγορούν τους άλλους, ενώ οι καλοί άνθρωποι κατηγορούν τον εαυτό τους, καταστρέφοντας παράλληλα την ίδια τους την ηθική. Τα λόγια της ενισχύουν το γεγονός ότι ο Gi-hun, παρά τις αποτυχίες του, είναι απλά ένας καλός άνθρωπος. Κάποιος που μπήκε στα παιχνίδια για να τους σώσει όλους. Αυτή λοιπόν η φιλοσοφική συζήτηση ότι ο Gi-hun ουσιαστικά είναι καλός και βρίσκεται απέναντι από το σκοτάδι είναι το κύριο θέμα της τρίτης σεζόν του Squid Game. Η αποστολή του Gi-hun είναι να διατηρεί τα ιδανικά του ακόμη και όταν αντιμετωπίζει πειρασμούς και σκοτάδι από εκείνους που θέλουν να τον κάνουν κακό. Το τρέιλερ μας θυμίζει την νίκη του στην πρώτη σεζόν, όπου κράτησε την ηθική του μέσα στο χάος και τη βιαιότητα. Πρέπει να επιδείξει την ίδια ανθεκτικότητα στην τελική δοκιμασία. Με αυτό λοιπόν θα κλείσω τη σημερινή ανάλυση. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και με εγγραφή στο κανάλι και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά.